έτοιμοι για κλήρωση? Πήγαμε! Ηλιάνα! Καλώς ήρθες. Κύριε Γιώργο. Κύριε Γιώργο, στραβά άρχισαμε. 22 ποσά. Θέλω να φύγουν αυτά εκεί, να μείνουν εκεί και να πάρω τα κάτω. Τις 70.000 ευρώ. Deal. Το τηλέφωνο σε πόση ώρα θα χτυπήσει? Να το σηκώσω εγώ. Άχαστο παιχνίδι 14.000 ευρώ. Ή όλα ή τίποτα. με τον Γιώργο Θαναηλάκη. Εδώ είναι όλο το deal. Άνοιξε το! Ναι! Σήμερα στις 7 το απόγευμα στον Αλφα Κήπο. Φέτος το παρακάναμε. Συνδέσουμε πλάνο Epic 5G Unlimited και πάρε smartphone μαζί με μια δεύτερη συσκευή, όλα με συνολικό όφελος έως 750 ευρώ. Epic. Ιον Φουντουκιού. Μελωδία στη γεύση.